παλικάρια μας, τώρα θα μας χορέψουν ένα τσάμικο. Είμαι η Χριστίνα Βλαχάκη και μόλις τελείωσε. Και Πατρίτσια Τσιολάκ. Την κάμερα μας. Κοίτα πείτε. Έτοι. Έλα μου, τι πώς είναι. Κολοκοτρώνης. Ο Αλέξανδρος, ο Σπύρος, ο Θανάσης, ο Τζον, ο Πέτρος, ο Σάβας, ο Κώστας, ο Βασίλης και ο Μιαούλης. Ναι. Μ' αρέσει που πηγαίνει και τον κύκλο. Το όπλο του Σπύρου. Του Αλέξη, του Σπύρου. Ποδόσφαιρο το όπλο. Ποδόσφαιρο τζάμικο. Και αργούμε πολύ. Αργούμε πολύ. Πάντως ξέρω να χορεύω, λέμε και καλά. Με τη φουστανέλα εκεί πέρα. Σε όλους θα πέσει από κάτω. Λέω, σε όλους πέφτει από κάτι. Μετά το Σπύρο ποιος είναι? Ο Θανάσης. Στο Θανάση θα πέσει κάτι. Θεή και καλά. Ένα ακόμα πλάσο παιδί της ζωής.